Καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε το πρώτο raid off camera. Πάμε να νικήσουμε αυτό το δεύτερο ρόμπο. Και πάμε εκεί. Πάμε είπα. No edit. Θα μας δείτε να περπατάμε. Πώς να φτιάξουμε δικό μας logo, να βάζουμε πάντα μπροστά. Ξέρω εγώ. Φτιάξε εσύ να θες. Θα φτιάξω μπρο. Εφαρμογή. Εφαρμογή πες να φτιάξουμε εμείς, όχι να την βρεις έτοιμη. Όχι. Και απλώς να βάλεις το όνομά μας. Εφαρμογή και φτιάχνεις δικό σου logo. Τι έχει έτσι φωτογραφίες και βάζεις απλώς το όνομα. Διαλέγεις πώς θες να είναι το εικονίδι, έτσι πώς να κάνει και τέτοια. Intro εννοείς. Ναι, το intro. Άλλο intro, κόρη μου, άλλο logo. Ναι, intro. Το intro όμως που θες και το logo μας. Πάντα. Φτιάξε πρώτα logo και μετά. Θα μπορώ να φτιάξεις τώρα. Φτιάξε, βάλε κάτι play. Όχι, να μην κατεβάσεις εφαρμογή τώρα. Όχι, άλλο. Έχεις αρχίσει το βίντεο. Ναι. Το προηγούμενο πόσο πήρε, θυμάσαι? Όχι. Ένα μπουργκερ. Πριν βράδυ. Παιδιά, ελπίζω να μας ακούσατε. Εσύ δεν έχεις πατήσει το άλλο το βίντεο. Σε κανένα από το που ανεβάσαμε και θες like. Если честно, это вся идея. Το παιδί μου θα μου είχε να το παιδί μου θα μου είχε να πατήστε like χωρίς να σας αρέσει. Να κοίτανε, να προκαλέσουμε τον Τζοβάνι, να σκοτώσουμε τον Τζοβάνι και να ρωτήσουμε ένα quest. Ποιος? Αυτό, σαν να μην Δεν έχεις. Shiny! Δεν είναι shiny. Γιατί? Έτσι δεν είναι. Όχι. Δεν είναι έτσι αυτό το Pokemon, ρε. Μάλλον έτσι είναι. Γαμώ το. Ο μπρο δεν ξέρει καν το effect που κάνει όταν είναι shiny. Έχει πιάσει μόνο 3 Δεν shiny. ξέρω, κάνει το. Εγώ γενικά δεν έχω shiny. Ναι, μην φλεξάρεις τώρα στους followers. People in. Γράψτε κάτω στα comments πόσα shiny έχετε. Κάπου εδώ, ναι, μας βλέπετε. Κάτω. Κάπου εδώ στο βίντεο. Πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που έχετε ειδοποιήσει να τα βρείτε. Όχι, δεν το πες ένα δευτερόλεπτο, πατήστε like και βγείτε. Αυτό δεν μας νοιάζει. Ένα δευτερόλεπτο, απλά πατήστε το like και subscribe και βγείτε. Λοιπόν, αν βλέπετε αυτό το βίντεο, υπάρχει αυτό, είναι πάνω σκαν. Πηγαίνετε στο βίντεο του Stylus Camp και δείτε εκεί το raid, γιατί εγώ θα τα ανεβάσω short. Okay. Δεν θα σε πατήσω. Πηγαίνετε στο Stylus Camp αν θέλετε να το δείτε μόνο ακόμα το βίντεο, απλώς πατήστε like και βγείτε. Το παιδί θα μας το μας κρύβουν. Όχι, από σ' από σένα βγήκε. Τι είναι το κοριτσάκι? Ναι. Όχι, τα άλλα που βγήκανε σήμερα όταν πήγαμε να τα ταΐσουμε. Απα, του βγήκαν κι άλλα. Αφού μαζί ήμασταν. Όχι.
μεσημέρι είναι τώρα. 5 η ώρα είναι το μεσημέρι. Ναι. Γκέι. Ναι. Ναι. We're just kidding, guys. Βοήθεια, κάντε του unsubscribe. Δεν με νοιάζει που θα κάνετε και εμένα. Ασχέτω που δεν έχετε ακόμα subscribe. Θα το κάνω. Αν έχετε κάνει subscribe, αφήστε το. Πάνε για το δεύτερο εκεί. Στα 25 likes σκοτώνω το Στέλιο. Θα πρέπει να βγούμε να δούμε καλά το πούμε. Δεν θα του δώσω όμως. Δεν πειράζει. Και το μεταξύ και εδώ και το παρκό. Έχει 100 κάτι great ball. Αυτό σε ένα 0. Σε ρώτησα. Στο Execute που είναι 500 φάτες. Πού να κάνεις λόγο. Φύγε. Φύγε. Πανάδο το πλέον. Πιάσει και το αλήθεια να πούμε κάτι σκυλάκια. Εγώ φεύγω, συνεχίζω, συνεχίζω και κάτι, εγώ συνεχίζω. Είδαμε εκεί αφήστε, ξέρετε τι ώρα λύγει το raid. Ποιος ξέρω τι σλιέ. Στα χίλια μου. Πάει αυτό. Πώς θα κάνω τώρα. Όχι. Άφησέ με, θα σου γαμίσω. Τι, Σπίτι ολόκληρο. ποιο από τα δύο. Είμαι και πλούσιο εγώ που για να καταλάβετε. Ναι. Με μπισάλα προβλήματα χωρίς χρόνο. Τρώνε το κινητό μου. Έλα κράτα το κινητό μου. Γιατί το θες. Δεν είπες που να το πετάξω. Κόρνη, θα πεταχτείς σε κάτι χόρτα. Αυτό γιατί κάνεις μόνο 2 λεπτά βίντεο. Σε έκλεισε το έκλεισε εσύ. Το λες μαλάκα θα πάμε μπαν. Ο πρώτος πήρε της γιαγιάς μου. Γι' αυτό θα την δίνει μάθημα μου Να κάτσεις και με ξανακουμπήσεις. Αμήν. και γι' αυτό στο προηγούμενο βίντεο το έχω βάλει να μην το βλέπουν μικρά παιδάκια. Γίνεται οι followers και οι viewers να δουν τα shorts που μας. Όχι. Α, τυχώς. Άφησέ με. Πώς λέγεται αυτός ο κόκκινος σλάντο. Η πούτσα. Ο Βάγιος σκοτώθηκε. Ο Βάγιος σκοτώθηκε. Πάλι! Έκανε σουτζά, αλλάζει ταχύτητα, δεν πιάνει το φρένο και πέφτει όλο εδώ. Όλο εδώ, κοίτα. Κοίτα. Από εδώ έως εδώ έχει καεί και έχει μια πληγή. Να. Έχει χτυπηθεί όλο στα χέρια. Στον κόλλο. Άφησέ με,
Κάνω εγώ μια πλήση στο κόλπο και όλη την ζωή σου. Μην λες αυτά. Θα τα λέω. Δεν παίρνω διversification. Δεν το λέω στο συμπάστερ. Δεν μπορώ ποτέ να αρχίσω να βαράω τώρα. Για τώρα και θα αρχίσει να βάρω εγώ σένα. Κάνω τα remote. Radio. Άφησε. Καλή νύχτα. Άσε με αγόρι μου. Τέλεια. Καμία. Α, πριν έπαιξα raid μόνος μου. Είχε πάει και είπε ο Ράσος από το φορευτήριο δεν είχε έρθει και έπαιζα raid. Ένα σαν το raid στην πλατεία. Έναν άστρο. Είχε 5 raids, γιατί ποτέ όταν βγάζουμε βίντεο δεν έχει raids. Μια φορά έτυχε και αυτό ένα. Άφησε μου. Ποτέ δεν έχουμε Το κοιτάξει. δικό μου πήρε 3 προβολές και το δικό Τώρα σου τα βλέπεις στο βίντεο, αγόρι μου. Ναι. Όχι, πες. Τι είπατε. Όχι. Απλά ήταν. Όχι, να τα κοιτάς μετά. Όταν έχεις σπίτι σου, χέζεσαι. Ειλικρινά τα γράφεις στο τέλος. Ποιος χέζεται. Μίλησε και μου μάτια. Ναι, εσύ. Εγώ μου δεν μίλησε. Ναι, μου μίλησε και η τελευταία. Ναι. Είσαι υποτίθεται ζητάω. Κάποιος θα πάει πώς το πες. Κάποιος το έχω γραμμό. Πώς περιμένω. Κάτσε να βγάλεις βίντεο ή κάνε χαζομάρες και μην ανεβάζεις το βίντεο. Τι ανεβάζεις, δεν παίζει κάπου και μου στα φιλική. Τώρα. Κοίτα για ένα δευτερόλεπτο. Τι ένα δευτερόλεπτο, πότε πρόλαβες να δεις πόσα views έχω. Με το που κοίτα. Έχει αυγό. Αυτός. Πού, τι κάπου πριν. Πού. Εκεί, είναι λίγο πιο δίπλα. Α, εντάξει, μια χαρά είμαστε. Τι το πρόβλημα, δεν είναι πρόβλημα το άλλο. Το πρόβλημα είναι άμα τρέχει. Εγώ μια φορά τους άλλους καθόταν και έκανε χατιμάρες. Δεν έχεις. Δεν έχεις ούτε ένα. Έχω τα σκυλιά. Α, ναι. Με υποψηφίζουν και όλες τις Σκυλιά μόνο έχεις σπίτι. Όσο και εσείς φίλους. Όχι. Όχι. Ναι, ναι, όχι. Είναι λίγο βιασμένο τώρα, γι' αυτό κάνει έτσι. Συγχωρώ, τώρα. Δεν θα κάνω τίποτα. Δεν θα πολεμήσω. Όχι. Γιατί? Δεν πρέπει να το πολεμάω πάντα εγώ και εσύ να κάνεις ό,τι να είναι. Ναι.
Δεν έχεις καν καλά Pokemon. Ναι, με τα 1000 και με τα 1500. Δεν σου λέω. Δεν έχεις Legendary. Μα δεν τρέχει αυτά τα Legendary. Γιατί λένε το κάτι γιατί δεν γίνεται. Τι μπορείς τότε να μου πεις. Α, ναι, έπιανες άλλο, δεν πιάνεις. Άλλο Legendary. Και έμπαιξε το ένα γιατί ήταν Sandu. Όχι, το Shadow το άλλο. Αυτό. Έχεις πόσα έμπαιξε. Ναι, εσύ τι έχεις να κάνεις τρέι, τίποτα σου λέω. Ό,τι θες σου δίνω. Μα δεν γίνει να δώσεις Legendary εσύ. Γιατί? Γιατί αυτά που έχεις δεν γίνεται τρέι, τι δεν καταλαβαίνω. Το Garal μόνο θες. Δεν γίνεται. Καλά, τι θες αυτό. Όχι, δεν γίνεται. Απλά είναι Legendary. Δυνατό. Τώρα γιατί θα μεταφύσεις. Μόλις φτάσουμε 5 καρδιές. Μόλις φτάσουμε και 5 καρδιές σου. Και είναι μεγάλη τρέι. Δεν πειράζει, Lucky Street να γίνει άλλο Pokemon. Όχι. Γιατί μετά θα χρειάζεται να μαζέψεις άλλα 100.000 starters όπως εσύ δεν το κάνεις. Κάνεις power up. Αυτό δεν θέλει. Σου στέλνουν και αυτοί, εσύ δεν το ανοίγεις. Ναι, στέλνεις και ένα από εκεί. Φύγε, αυτό σου λέω. Τώρα κάνεις. Τώρα έστειλες. Πάτε μου και στείλει. Είναι το Frenzy. Εσύ τώρα έστειλες. Ναι, εγώ θέλω. Ναι, στείλω μου και αυτό. Κοντεύω να φτάσουμε άλλους περιστέρια. Πρώτα, κοίτα πόσο θέλουμε. Θέλουμε αυτό κι άλλο ένα. Πας καλά. Ξέρεις πόσο λίγο ανεβαίνεις τα περιστέρια. Κοίτα λίγο. Θα ανοίξω αυτό και κοίτα πόσο πολύ θα ανεβεί. Σε περίπου. Δεν θα ανεβεί καν σχεδόν. Να. Αυτό και ακόμα ένα θέλουμε πάνω. Και Ακόμα ένα έτσι όπως είπες και εσύ. Άνοιξε το. γιατί θα κάνουμε το Pokemon. Πρώτα μπορεί να είναι Lucky. Τι μπορείς θέλει. Θα χρειαστεί όμως να μαζέψεις 100.000 starters, το πράγμα δεν θα κάνεις. Εκεί τι να κάνουμε, πουτσα. Α, είναι παράδοξο. Μου μέρες καλό. Δεν ξέρεις και τι άλλο, έχω κι άλλα δύο καλά. Δεν είναι καλά. Πες το Ray. Θέλω να σου δω στο mail μετά. Γιατί δεν το θες. Πού? Ωραία, τι είναι. Πάτα ready έτσι όπως είναι. Δεν μπήκες. Μπήκα. Ένα μου τώρα πρέπει να αλλάξει μόνο του. Άμα σου δω στο
το Zigguard, δεν θα πάρεις και Zigguard Sales. Πρώτον, όχι, και δεύτερον, δεν γίνει να πάρεις το Zigguard. Γιατί Δεν γίνει να το βάλεις σε trade. και έχω και το άλλο το mythical αγόρι μου, το Alolan. Και σαν σε Πρώτον, το έχω, και δεύτερον, το Zigguard. Έχω ένα που το έχω 1918. ναι, εσύ άντε και με φτάσει με 4 τι θα μου δώσεις. 5. 5. Εντάξει, δηλαδή τώρα άμα τελειώσουμε και αυτή την καρδιά δεν πάει κι άλλο. Όχι. Ναι. Τι δηλαδή τώρα είμαστε στην τέταρτη. Ναι. Δηλαδή άμα όταν φτάσουμε στη σήμερα και πάλι θα μου δώσεις. Ένα άλλο που θα μου δώσει κι εσύ. Μόνο καλός μόλ. Άρα θα δούμε αυτό τι θα έχω πιάσει. Και εγώ που τι θα έχω πιάσει. Τώρα το Πάσχα θα έρθει η γιαγιά μου, δεν θα πάω Αθήνα. Εγώ και Χαλκίδα να πάω. Ωραίο κουβάλιμα. Όχι, πολεμάω κι εγώ. Να πολεμάς με το net του effective. Τι εννοώ super effective, super effective είναι. Με την Pokemon. Με την Pokemon. Με την Pokemon. Μόλις πέθανε, τώρα δεν ξέρω τι γίνεται. Ναι, με 2008. Δεν ήταν. Για να δούμε πώς ήταν το λάθος μου. Πάμε εκεί πάνω, να περιμένουμε εκεί πέρα. Στο κλείνω τώρα, μόλις το πιάσεις. Γιατί? Γιατί σιγά μην φάω όλα τα megabyte και σένα. Total damage, hardest hitter. Εγώ έσκασα το παραπάνω damage. Δεν έχω παραπάνω, ποιος έσκασε το τελευταίο. Πώς Pokéball πήρες? 16-17. Κι εγώ. Shiny. Shiny. Ναι ρε. Δεν στο έβγαλε καν. Μπορείς απλώς να δώσω έναν άγαμο. Δεν την είχα πιάσει αυτή τη μαλακία. Αυτό το έχεις πιάσει. Τώρα το πιάνω. Όντως. Καλά η βίτσα. Πάνε σε κάνεις γαμό. Τι? Πάνε σε κάνεις γαμό αυτό. Πώς γίνεται, επειδή είναι Cypher μορφή αυτό. Το ξέρε. Λέω και εγώ πώς γίνεται. Ξέρω πως σε 4 λεπτά. Ξέρω πως σε 4 λεπτά ανοίγει αυτό εδώ το egg. Ξέρω πως σε 4.000 κάτι κάνεις θα έχω τέτοιο. Candies. Στάρτα. Ω, Τζοβάνι! Γεια σου φίλε μου. Θα χάσεις. Ξέρω πως δεν έχω Pokemon. Θα προετοιμαστώ πρώτα. Δεν μπορώ να κουνάω και τα δύο. Το Groudon θα σου δώσει. Αυτό που έχει το τελευταίο Pokemon σου δίνει πάντα που είναι το Groudon. Ήταν από άλλο quest. Είναι Shadow κουκού. Δεν γίνεται Shadow Trade. Άμα τα κάνω τέτοιο, Όχι. Και να τα κάνεις πέρσι πάλι δεν γίνεται. να το! Να πολεμήσω ή θα φύγει μετά. Πολέμο. Όχι, θα φύγει. Η πηξίδα δεν ξέρω. Πάντως
δεν το πολεμάς τώρα. Α, είναι άχρηστο. Έχω το Melville Executor, το Raiden και το Salamence και το Snorlax με μισή ζωή. Λίγο παραπάνω. Πόση δύναμη έχει το Snorlax? Snorlax. Ναι. 1527 και είναι Lucky Trade. Απορώ ποιος μας το έδωσε. Για να είναι και Lucky Trade, ποιος κάνεις. Θες να πολεμήσεις, λέω. Όχι. Κάνω τι θες. Φυσικά θέλω τουλάχιστον ακόμα ένα πόσο. Με το χιλιάδες. Μόλις πήρα 10 hyper. Σκότωσε αυτό το gym να βάλουμε εμείς Pokemon. Σκότωσέ το εσύ. Σήκω αρχίδι. Θα κάνω εγώ. Διάλεξε μου ομάδα τουλάχιστον. Το πούτικες. Να το πολεμήσεις. Όχι. Δεν το αρνήθηκα το δικό μου. Σήκω. Δεν μου έστειλε μήνυμα ήδη. Σε δέχτηκε λέει, μπες λίγο. Ναι όμως εδώ βλέπεις. Αυτό εδώ βλέπεις. Ποιο? Στο Snapchat θες να κάνεις βίντεο, ναι ή όχι? Α, sorry. Να το κλείσεις. Όχι, αυτό θα πολεμήσουμε πια. Οπότε είναι Σε ένα λεπτό είναι. Άμα. Έχω τη Master Ball μου τώρα. Αχ, τι κρίμα, κάποιος χρησιμοποιήσει μια Master Ball και έχει ακόμα μία. Τι? Αχ, τι κρίμα, κάποιος χρησιμοποιήσει μια Master Ball και έχει ακόμα μία. Ναι, γιατί είχες κάνει το quest, ενώ είχες να κάνεις. Αφού έδειχνε, μόλις έμπαινες ήταν το πρώτο που έδειχνε. 60 ή 80 ρέις, δεν θυμάμαι πόσα. Αυτό ακριβώς. Να πολεμήσεις να Ευτυχώς δεν ήταν να πιάσεις. Ευτυχώς δεν ήταν να πιάσεις. είναι καλό. Τι έφτιαξε αυτό. Νομίζω δεν είναι σάντου. Α, όχι, δεν είναι σάκο. Πολέμα. Κάτσε μου πάρει δύο. Όπα, εντάξει. Παραλίγο να μου χρησιμοποιήσεις πριν μου πας. Όντως. Ναι, γιατί το πας πολύ γρήγορα πριν πάρω το free pass. Για όσους ξέρουν δεν χρησιμοποιούμε hacks, είναι το free pass είναι event και μας δίνει. Και θα συνεχίσει και 60 μέρες, οπότε 60 μέρες θα πολεμάμε rage όταν έχει. Πολύ δύσκολο fight. Ναι. Χάνω μέχρι στιγμής. Ένα flamethrower του έπεσε τη μισή ζωή. Τι εννοείς και εγώ τι χτύπησε εκείνη τη στιγμή. Ξέρω. Αυτή τη στιγμή. Flamethrower. Και να βάλεις flame Pokemon. Αυτό μου το έβαλε. Καλά. Είναι πέτρας και bug. Ναι, το bug όμως είναι super cool το bug. Όχι και τόσο τέλος πάντων. Δηλαδή, να έφτασε τα 100.000 starter. Νομίζω είναι το μόνο Pokemon από μονόστρο raid που δεν γίνει shiny. Όντως. Ναι. Τι έπεσε. Πόσοι Pokeball σου έδωσε? 24. 22. Καλά, δεν χρειάζεται να ανησυχούμε, έχω ήδη ένα τέτοιο. Εγώ νομίζω είχα πολεμήσει ένα σκουλίκι.
Σαν το σκουλίκι που παίρνει τώρα να έπαιξε το ρυθμό τους. Τι weird ήταν. Ο μπρο παίζει να μην κοιτάξει καν τα EVs, αλλά τέλος πάντων. Εγώ χτεύω 200.000 τέτοιο στα Ultras. Το ξέρεις πως πρέπει να πάμε σπίτι σου, Γιατί? Σε λίγο δεν έχεις φροντιστήρι. Άμα δεν έχει να μιλήσουμε. Το πιάσα! Πόσες φορές έχεις πει το πιάσα? Τώρα κλείψει αλήθεια στη βελτιμή. Πολέμα στο gym. No! Πολέμα... Τώρα είναι κόκκινο, κάτσε να βάλω κόκκινο. Δεν μπορείς, ήταν το raid εκεί. Τι δεν μπορεί να βάλω τώρα. Όχι. Θα μας να Πολέμα πρώτα το gym. Πολέμα πρώτα το gym τουλάχιστον. Το Caterpie πάντως είναι 40, να ξέρεις. Τι, ποιο? Το Caterpie είναι 40 πια. Εγώ έβαλα χαμηλά γιατί πρέπει να... Το άλλο είναι 36. Εγώ τα μεγάλα τα θέλω να το βάλω. Τι είναι κάκι? Το Caterpie είναι 20 πλέον. Απά, θα σου γαμίσει και τώρα. Απά. Σε λίγο θα λέμε το Caterpie ήταν 20. Το Caterpie είναι 0. Πες μου πώς το έκλεισες. Αλλά δεν θέλω να σε ρωτήσω. Και τι δεν θες να βγάλεις βίντεο και... Τι είναι γόρμα? Φαίνεται. Ξέρω, φαίνεται. Μην το φτύνεις. Γιατί. Θέλω να σκοτώσω εγώ. Καλά αν προλάβεις το κόμπι. Πρόλαβα. Το σκότωζα. Τι εγώ. Με εκμπάγκαρες γαμό. Το χτυπάω και δεν σκάει. Α, το ξέρεις. Όχι, ήμασταν μαζί με ιδέες. Εσύ δεν ψοφάει. Θα βάλω το καινούργιο μας Pokemon Cleavor. Να σκοτώσω τον Giovanni τώρα, άμα τον σκοτώσω και δεν θα τον σκοτώσω γιατί είναι κόλλο. Πάρε λίγο με παιχνίδι. Ψόφα. Ένα. Να προσπαθήσω να τον πυροβολήσω. Να τον σκοτώσω. Δεν με νοιάζει. 3. Καλά προσπαθώ και 4. άμα... 5. Μου τον... Έλα, βάζω. Παίξω μου. Σιγά μη στο παίξω ρε και. Δεν μπορώ να τον νικήσω αγόρι. Γιατί? Με τους όρους νικήσω το δικό μου. Βέβαια σένα θα είναι πιο αδύναμη. Λόγω level και Pokemon. Δεν πειράζει να παίξει. Όχι. Γιατί? Γιατί. Το πήρες εσύ τον Groudon. Έτσι τι λες. Αλλά πρέπει να του πιάσει το τέλος. Μετά θα μου λέει κιόλας. Πιάσ' τον μου. Πιάσ' τον μου. Πιάσ' τον μου. Πιάσ' τον μου. Δεν μπορώ κορίτσι μου. Γιατί? Τα ίδια κουβιά πατάνε. Δεν πειράζει. Παίξ' το βαριέμαι γαμώ. Και αυτό ήταν το τέλος του κινητού του. Στέλνει να ακούσετε ένα μπαμ λογικό είναι. Όχι, καλό είναι. Καλά είναι. Έχει κρατσινία. Πες το στο βίντεο σου καλά είναι. Ρώτη τους viewers αν ακούν τώρα και μετά. Καλά είσαι. Το κάνω. Πάει, τέλειωσε τώρα, κοροντά. Πάει. Τι Pokemon να βάλω? Το πρώτο είναι το τέτοιο. Ξέρεις ποιο το Pokemon του. Το γάτο. Ναι. Ναι. Νομίζω είναι ένα κατούλι. Ναι, πες. Μετά είναι η πούτσα μου.
Μετά νομίζω βγάζει διαφορετικά στο καθένα. Άρα να βάλω ride on. Βάλω ό,τι θες. Ωραία. Και μετά είναι το Groudon. Για τον κράτο δεν θα βάλω εδώ. Βάλω ό,τι θες. Θα βάλω τον Gyarados που βάλησε. Gyarados το αγαπημένο μου. Από τα αγαπημένα που έχω στο Ελπίζω. 1, 2, γαμάω. Τι μόνος. Έγινε αυγό. Σήμερα το έβαλα το αυγό. Σήμερα έγινε γάμο. Έβγαλα ρήμα. Σήμερα το έβγαλα το αυγό. Σήμερα έγινε γαμό. Έτσι βαθιά. I Mr. Brain. Πότε θα το πιάνει. Ωχ. Είναι event. Ποιο. 9 λεπτά ακόμα και σπονάρω. Έχουμε 9 λεπτά για να σπονάρω περισσότερα bug type. Ρε, τι κόλλημα με τα bug type γαμό. Μα και είναι bug event. Τι θες γαμό. Και αυτό από το βίντεο, παιδιά. Σας άρεσε, πατήστε ένα like, άσχετο που δεν έχετε δει 36 λεπτά βίντεο. Ναι. Άντε το λέμε στο 80 χρόνια, ο Στέλιος Καρνιέτη. Αν δεν το έκλεισα ακόμα, να με, τα λέμε στο επόμενο.